της απόλυτης επικράτησης της ΑΕΚ στο γήπεδο της. Μπόρεσε να ελέγξει ο Αλεξόπουλος. Η προσπάθεια του Χανφράν. Ο Παυλής με τον Κολέν πάρα πολύ να χάσουν την μπάλα στο 12ο λεπτό. Καθώς ο Πανσεραϊκός έκανε το στοιχείο. Παυλής με τον Κολέν. Ο Αλεξόπουλος έχει γυρίσει. Κατεβάζει και κάνει το κοντρόλ ο Λαγός για να κάνει ένα σουτ. Μένει εντός η μπάλα. Πολύ ωραία βγάζει για τον Αργεντίνο. Γύρισμα, η κόντρα. Το πλάγι. Από την πρώτη κεφαλιά του Καφέ. Εδώ η σέντα του Χανφράν στην πρώτη του κίνηση να βγει στην επίθεση. Κοιτάξτε την κόντρα από τον Κολέν. Κουτρομάνος, ο Μπλάνκο με τον Κολέν. Ο Γάλλος έχει καλύτερη θέση. Θυμίζουμε την ευκαιρία της ΑΕΚ με τον Μπασινά στο 16 και με τον Καφέ στο 21ο. Και γρήγορα Κουτρομάνος. Γλίστριμα εκεί του Παυλή. Και ίσως σε καμιά φορά και ένας παίκτης σαν τον Σκόκο που έχει την τεχνική. Παίρνει και μόνο 35 όλα αυτά. Έχει μείνει τελευταίος ο Μπασινάς. Το γέμισμα κεφαλιά του για τον Λαγό. Καθυστερεί, προσπαθεί να βρει χώρο με το αριστερό και χάνει την μπάλα. Ο Πελετιέρη στην τετράδα της μεσαίας γραμμής. Λάθος του Παυλή. Ο ένας δίνει την μπάλα στον άλλο βέβαια, βλέπετε ξαναπαίρνει. Λιάτσικας, Κολέν. Καφές, χαμηλά. Ο Κόρνερ είναι και ο μπαλαδόρος της ομάδας. Θα δούμε τη φάση και αργότερα πάντως έχει πάρει την εντολή να έρθει αριστερά και τώρα να η επιλογή του Δόνη που του βγαίνει καθώς μπαίνει στη φάση, γυρίζει επικίνδυνα, δεν φτάνει η μπάλα στον Μπλάνκο. Κολέν στην πορεία της μπάλας στο 61. Καλή στιγμή για την ΑΕΚ, αφού ο Πελετιέρη πέρασε την μπάλα στο Σκόκο, από το λάθος του Καλιμάνη πήρε την μπάλα ο Αργεντίνος. Ο Κολέν. Κεφαλιά του Μπλάνκο, Εντίνιο πάει να κλέψει εκεί από τον Κολέν που γύρισε πάρα πολύ. Μαϊστόροβιτς, ο Πανσεραϊκός εκεί πήγε να κλέψει μπάλα και να κάνει ζημιά στην άμυνα της ΑΕΚ. Για τον Εντίνιο, Κολέν ο οποίος έχει σωστές. Μαϊστόροβιτς. Γιατί δεν κάνει το παιχνίδι που του ζήτησε. Είχε 4 στις 4 λάθος πάσες. Μάλιστα. Δεν αντάλλαξε το ματιά με τον προπονητή του. Κεφαλιά από τον Ιντα. Έχει μπροστά της 1,5 λεπτό.